Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη, 20 Σεπτεμβρίου του 2023. Μια μέρα έχει τη σημασία της λόγω της επίσκεψης που είναι αυτή τη στιγμή, τώρα που μιλάμε, είναι περίπου 6,5 ώρα 7 και είναι σε εξέλιξη η συνάντηση Μητσοτάκη και Ερντογάν. Έχει τη σημασία της, αν και πιστεύω ότι δεν πρόκειται να γίνει τίποτα θετικό για την Ελλάδα. Το μόνο που υποτίθεται ότι κάνουν είναι ότι αγοράζουν χρόνο, αλλά και αυτό έδειξη αδυναμίας είναι. Ένδειξη αδυναμίας, αλλά εν πάση περιπτώσει. Θα τα πούμε μετά. Να ξεκινήσουμε λίγο από το θέμα της Λιβύης. Ακούστε. Αντιλαμβάνομαι την καχυποψία του καθενός. Δεν πιστεύει κανέναν, ούτε τον ομιλούντα, διότι έχει φάει πολύ παραμύθι όλα αυτά τα χρόνια. Νομίζω όμως ότι εδώ τόσο καιρό τώρα κοπιάζουμε για να αποδείξουμε ότι αν μη τι άλλο ξέρουμε να ξεχωρίζουμε την αλήθεια από το ψέμα, και αυτό έχει αποδειχθεί. Οι εκπομπές μας μπορεί να έχουν γίνει και 1000, έτσι. Είναι πολλές. Και εκεί μπορεί να κάποιος να ψάξει και να βρει που είπαμε ψέμα, είτε εκουσίως είτε και ακουσίως ακόμα. Ελάχιστες φορές το ακουσίως. Πάμε τώρα στη Λιβύη. Προσπαθούν, έχουν τρύπες το αυτοκίνητο, έκρηξη κτλ. Δεν υπάρχει τίποτα από όλα αυτά. Το είπα και χθες, το είχε πει ένας μάρτυρας και δεν το είπα την προχτές, ότι όντως λέει δεν βλέπαμε το μπροστινό αυτοκίνητο. Αυτό όμως δεν σχετίζεται με το δυστύχημα. Ήρθε το Land Cruiser, ήταν η Land Rover. Ήρθε λοιπόν, έκανε πλάγιο με τοπική σύγκρουση. Έχουμε τώρα αρκετές μαρτυρίες στα χέρια μας. Δεν τις υποβάλλει κανένας αυτές τις μαρτυρίες. Κανένας δεν μπορεί να υποβάλει μαρτυρίες σε ανθρώπους που κόντεψαν να πεθάνουν. Κανένας. Και δεν είναι μόνο οι μαρτυρίες που δίνουν, και αυτά που λένε και στους συγγενείς. Φτάνουν στα αυτιά μας πλέον. Πρωτογενώς. Δεν έγινε καμία έκρηξη, καμία επίθεση. Πλάγιο με τοπική σύγκρουση. Είχε πάνω του εφεδρική δεξαμενή καυσίμων. Λούστηκε με πετρέλαιο το λεωφορείο και τα δύο οχήματα έπιασαν φωτιά, και υπάρχουν λεπτομερείς αναφορές ιδιαίτερα ατόμων των καταδρομών που καθόταν στο πίσω μέρος του λεωφορείου, πώς ακριβώς εξελίχθηκαν τα πράγματα, πώς τους διέσωσαν, πώς έσπασαν τα Λοιπόν, έχετε κάθε δίκιο, επαναλαμβάνω, να αμφισβητείτε τα πάντα. Αλλά εν πάση περιπτώσει, όταν σας παραθέτουμε τα γεγονότα που είναι προφανές ότι δεν μπορεί να είναι αλλιώς, εντάξει, από εκεί και μετά μας συνεχίζετε να αμφιβάλλετε, αυτό αποτελεί και προσβολή, ξέρετε. Εντάξει. Ενώ εκεί που δίνω δίκαιο σε ορισμένους είναι στο άλλο θέμα. Στο θέμα με τους δύο που σήκωσαν τον ντρόν στον πόρο. Εκεί λοιπόν κάποιοι είχαν γράψει από προχτές, καλά, να μην έχεις καμία αμφιβολία ότι θα σου αφήσουν ελεύθερους, για να μην χαλάσει το κλίμα. Εγώ, όπως σας είπα, δεν θέλω να αδικώ κανέναν, γιατί, ούτε Τούρκο. Ξέρετε, η αδικία κάνει ένα γύρο, γίνεται θηλιά και σε πνίγει, όποιον και να αφορά η αδικία. Εγώ δεν θέλω να αδικώ κανέναν. Και είμαι υποχρεωμένος, τι να κάνουμε τώρα, αφού δεν είδα με τα μάτια μου, να πιστέψω τις αρμόδιες αρχές και υπηρεσίες ότι δεν έκαναν κατασκοπία όπως διαρρέουν. Αλλά αναρωτιέμαι, πόσο λογικό είναι να πάρω εγώ μια μηχανή να πάω σε μια χώρα, αυτό είναι λογικό, να κάνω διακοπές, η πρώτη διανυκτέρευση να είναι απέναντι ακριβώς από μια ναυτική βάση, και το πρωί η πρώτη δουλειά που έχω να κάνω μετά τον καφέ, δεν ξέρω αν κάπνιζε ο άνθρωπος, να βγω σε μια εξέδρα στη θάλασσα, να σηκώσω ένα ντρόν. Καταρχάς, θα έπαιρνα εγώ ντρόν στην Τουρκία αν ήμουν κανονικός τουρίστας, που ξέρω ότι εκεί υπάρχουν τα γνωστά προβλήματα, και όταν σηκώνεις ένα ντρόν, που ξέρεις, μπορεί να καταγράφεις έστω και κατά λάθος μια στρατιωτική εγκατάσταση. Είναι δυνατόν να πας με ντρόν σε μια ξένη χώρα? Ξέρεις τι ισχύει εκεί? Εδώ πιάσαν τους δύο στρατιώτες τους δικούς μας που δεν έκαναν τίποτα και τους άφησαν μετά από 5 μήνες. Ούτε ντρόν, ούτε τα κινητά τους τα άνοιξαν, δεν υπήρχε απολύτως τίποτα μετά από 5 μήνες.
Εδώ τι είναι αυτά από την πρώτη μέρα, όχι δεν κάναν κατασκοπία και... Τι δεν κάναν κατασκοπία. Κάναν δεν κάναν. Το να σηκώσει ένα ντρόν πάνω από μια στρατιωτική εγκατάσταση είναι ή δεν είναι παράβαση του νόμου. Εδώ λοιπόν δίνω δίκιο σε κάποιους που βάζουν κάποια ερωτηματικά. Εντάξει, εγώ δεν θέλω να δικήσω, επαναλαμβάνω κανέναν, αλλά εν πάση περιπτώσει μου φαίνεται περίεργο να πας σε μια χώρα με ντρόν και μάλιστα μια χώρα με την οποία η δικιά σου έχει προβλήματα, τα γνωστά, και το πρώτο πράγμα που θα κάνεις το πρωί είναι να το σηκώσεις πάνω από μια εγκατάσταση. Τόσες συμπτώσεις. Λοιπόν, πάλι στα εισαγωγικά είμαστε. Ακούστε, είδα αυτό το κτίριο που σήκωσαν οι Τούρκοι στη Νέα Υόρκη. Ξέρετε, έχουμε και εμείς ένα 17όροφο κτίριο στη Μελβούρνη. Δεν το οικοδόμησε το ελληνικό κράτος. Η εκεί ελληνική κοινότητα το οικοδόμησε. Το ελληνικό κράτος δεν ήταν σε θέση δεκαετίες να επισκευάσει από τον πόλεμο ακόμα το κτίριο στο Βερολίνο. Και πληρώναμε καλά, εκεί γινόταν και διάφορα, και πληρώναμε απίστευτα λεφτά εδώ και εκεί για να έχουμε και πρεσβεία και σπίτι του πρέσβη και εν πάση περιπτώσει. Ξέρω ότι γίνεται διασπάθηση χρημάτων σε αυτούς τους τομείς. Μεγάλη. Εν πάση περιπτώσει, το Υπουργείο Εξωτερικών παίρνει τόσα λεφτά από τις βίζες. Δεν μπορεί σε ορισμένες εμβληματικές πόλεις, όπως είναι η Ουάσιγκτον, όπως είναι η Νέα Υόρκη. Αφήστε τι κάνουν οι ομογενείς. Το ελληνικό κράτος να κάνει κάτι δυνατό, το οποίο να υψώνεται επιβλητικά η ελληνική σημαία, η Ελλάδα, στη Νέα Υόρκη που έχουμε και 1 εκατομμύριο Έλληνες πόσο έχουμε, στην Ουάσιγκτον, στη Βοστόνη ή και σε άλλες πόλεις της Ευρώπης, και εκεί να ακτινοβολεί η χώρα μας. Δηλαδή τώρα είδα το τουρκικό σπίτι στην Νέα Υόρκη, αλλά όχι μόνο αυτό. Εγγενίασαν λίγο πριν αποχωρήσει ο Ομπάμα από το Λευκό Οίκο, εγγενίασαν ένα πολιτιστικό κέντρο και τζαμί έξω από την Ουάσιγκτον. 100 εκατομμύρια δολάρια έσταξε ο Ερντογάν εκεί. Και είχαν καλέσει και τον Ομπάμα, ο οποίος αφελώς, δεν ξέρω, είπε ότι θα πάει. Κάποιοι ανακοίνησαν το θέμα ότι είναι κρυπτομουσουλμάνος και έκανε πίσω και δεν πήγε. Και σε αυτό ξέρετε να σας πω κάτι. Είχε επισκεφτεί η συγχωρεμένη μάνα μου την Κωνσταντινούπολη, η οποία λόγω του πολέμου δεν μπόρεσε να τελειώσει και το δημοτικό. Και όταν τελείωσε ο πόλεμος, να πας κορίτσι μετά, να πας ξανά πίσω στο δημοτικό, πάει, πέταξε το πουλί. Όμως είχε μια κοινωνική μόρφωση και πολιτική μόρφωση. Είχε πάει στην Κωνσταντινούπολη, γύρισε και τη ρώτησα, μάνα, πώς είδες την Κωνσταντινούπολη? Ήρθε με κατεβασμένα τα μούτρα. Λέει, πήγα στην Αγία Σοφιά, παιδί μου. Καλά, λέω, δεν σ' άρεσε? Όχι, λέει, δεν μ' άρεσε. Λέω, γιατί? Γιατί μπαίνοντας μέσα στην Αγία Σοφιά αναγκάστηκα να σκύψω το κεφάλι και να περάσω κάτω από την τουρκική σημαία. Συγγνώμη, ένας απλός άνθρωπος από ένα χωριό της Μακεδονίας, της μίας και μοναδικής Μακεδονίας, πήγε σε ένα μνημείο της χριστιανοσύνης και επειδή ήταν από πάνω η σημαία και πέρασε, γύρισε στην Ελλάδα και το είχε με βαριά καρδιά, επειδή πέρασε κάτω από την τουρκική σημαία. Ο Έλληνας πρωθυπουργός που πέρασε κάτω από την τουρκική σημαία για να πάει στο Τουρκεβί, στο τουρκικό σπίτι, δεν ένιωσε τίποτα. Και να σας πω κάτι, εντάξει, δεν είναι και ο παππούς του, πολέμησε στο Μακεδονικό αγώνα. Δεν έρχεται από κάπου χωρίς ιστορία όσον αφορά την οικογένειά του. Δηλαδή, τους αγώνες της οικογένειας δεν τους σέβονται ή αυτοί οι αγώνες δεν τους λένε τίποτα? Να πάνε να προσκυνάνε τον Τούρκο, τον Ερντογάν, μέσα στο τουρκικό σπίτι? Φέρ' τον στο δικό σου σπίτι. Γιατί δεν τον έφερες? Γιατί δεν τον έφερες και πας εσύ εκεί? Και βλέπω πραγματικά με θλίψη ορισμένους όψιμους υποστηρικτές του Μητσοτάκη. Θα σας πω κάτι, όλοι εσείς που βγαίνετε με διάφορα ψευδόνυμα, υποτίθεται και υποστηρίζετε το Μητσοτάκη, όταν ο Μιλών έκανε αντιπολίτευση, πιο πολύ
από τους 9 εκ των 10 υπουργών και υφυπουργών απέναντι στο ΣΥΡΙΖΑ. Όχι για να στηρίξει το Μητσοτάκη, γιατί στα λάθη εκείνης της κυβέρνησης. Όλοι αυτοί έκαναν την πάπια. Και εσείς που κάνετε διάφορα τώρα πάτε να υποστηρίξετε. Και τώρα στα εύκολα, με την εξουσία. Εκεί στα δύσκολα σας θέλω. Οπότε αφήστε τις φτηνές αυτές ιστορίες. Πάμε λοιπόν τώρα. Γιατί δικαιολογείται οι περισσότεροι που βλέπω, οι υποστηρικτές, δικαιολογείται. Λέει δεν σημαίνει τίποτα. Πώς δεν σημαίνει τίποτα? Δεν σημαίνει τίποτα να σκύβεις κάτω την τουρκική σημαία, να μπαίνεις στο τουρκικό σπίτι για να κάνεις συνομιλίες. Τόσο σημαντικές συνομιλίες. Μια άλλη πράξη πάλι που πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω. Τι έχουν πάθει αυτοί οι άνθρωποι. Ο Χριστοδουλίδης είναι ο πρώτος πρόεδρος της τουρκικής δημοκρατίας μετά την εισβολή που κάθεται να ακούσει την ομιλία του Τούρκου Προέδρου, του Ερντογάν, στη Γενική Συνέλευση. Όλοι οι προηγούμενοι πρόεδροι, μόλις έβγαιναν να μιλήσει ο βιαστής της πατρίδας τους, έβγαιναν, εγκατέλειπαν την αίθουσα. Τι ήθελε να μας πει με αυτό ο Χριστοδουλίδης? Έτσι του είπαν να κάνει. Και τέλος, σε σχέση με τη Λιβύη, που είπε ότι η Ελλάδα έπρεπε να είναι παρούσα και έπρεπε να ξαναστείλει, τι σημαίνει αυτό δηλαδή? Επειδή έγινε το δυστύχημα, η Ελλάδα εγκαταλείπει? Έτσι είναι οι εθνικοί αγώνες. Σήμερα είδα 2 αεροπλάνα σε 130 της Ρουμανίας ξεφόρτωσαν στο αεροδρόμιο της Βενγάζης ανθρωπιστική βοήθεια. Η Ρουμανία, που δεν έχει στην πλάτη της το τουρκο-ελβικό μνημόνιο σαν χατζάρα οθωμανική να σε καρφώνει και να αιμορραγείς για τα επόμενα χρόνια. Γι' αυτό λοιπόν, εγώ δεν λέω ότι όλα όσα λέμε εδώ είναι σωστά. Ασφαλώς και κριτική τη χρειαζόμαστε και ανάγκη την έχουμε. Όταν σκέφτονται πολλοί σκέφτονται καλύτερα, αλλά για τα προφανή, εντάξει, τα προφανή, πάμε. Ουκρανία. Πριν πάμε εκεί να πω λίγο τα της Λιβύης, ότι επειδή στη Λιβύη έκαψαν το σπίτι του δημάρχου της Ντέρνα, οι Λίβοι, και επειδή και στην Βενγάζη έγιναν διαδηλώσεις του κόσμου εναντίον του Ακίλα Σάλεχ, παίζονται παιχνίδια εκεί παίζονται παιχνίδια των διαφόρων που θέλουν να ελέγξουν την Ανατολική Λιβύη, γιατί εκεί είναι το χρήμα και τα δεκάδες δισεκατομμύρια δολάρια, εκεί είναι τα κοιτάσματα τα πετρελαϊκά, εκεί είναι και οι απολύξεις των αγωγών. Επειδή παίζονται παιχνίδια, δεν έκαναν δεκτούς τους εκπροσώπους του ΟΗΕ στην Τέρνα, λέει, σύμφωνα με το Γραφείο Συντονισμού Ανθρωπιστικών Υποθέσεων του ΟΗΕ, δεν δόθηκε άδεια στην ομάδα των Ηνωμένων Εθνών που ήταν προγραμματισμένο να ταξιδέψει στην κατεστραμμένη από τις πλημμύρες πόλη Ντέρνα της Λιβύης για να βοηθήσουν οι άνθρωποι σε αυτή την καταστροφή. Μπορούμε να επιβεβαιώσουμε ότι οι ομάδες έρευνας και διάσωσης, οι ιατρικές ομάδες έκτακτης ανάγκης και εργαζόμενοι του ΟΗΕ που βρίσκονται ήδη στην Τέρνα συνεχίζουν να επιχειρούν, δήλωσε η εκπρόσωπος Ναζοά Μεκί, απαντώντας με email σε ερωτήσεις του Reuters. Ωστόσο, μία ομάδα του ΟΗΕ πρόκειται να ταξιδέψει από τη Βενγάζη στην Τέρνα, όπως η δική μας, αλλά δεν έλαβε εξουσιοδότηση να προχωρήσει, τόνισε η Μεκί, ζητώντας απρόσκοπτη πρόσβαση στην πόλη. Νωρίτερα, σήμερα, οι αρχές της Ανατολικής Λιβύης ζήτησαν από τους δημοσιογράφους που έχουν σειρεύσει στην Τέρνα, τους ζήτησαν να αποχωρήσουν έπειτα από τη χθεσινοβραδινή διαδήλωση και την πυρπόληση της κατοικίας του αποπευθέντος δημάρχου από οργισμένους πολίτες που προσάπτουν στις αρχές ότι απέτυχαν να τους προστατεύσουν. Εκεί προφανώς γίνεται παιχνίδι, έτσι, είναι προφανέστατο αυτό. Αυτά για την Λιβύη. Σε κάποιους δεν αρέσει ο Ακίλα Σάλεχ ούτε ο Χαφτάρ. Και σε κάποιους και στην Αθήνα εδώ δεν αρέσει. Θέση. Τους αρέσει φαίνεται το θέση, το νεοοθωμανικό. Πάμε. Ουκρανία. Θα έλεγα ότι η φετινή Γενική Συνέλευση του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών σημαδεύεται από τα εξής πράγματα. Καλά, δεν μπορούμε να τα πούμε όλα, είναι
τεράστιας σημασίας, παγκόσμιας σημασίας αυτά που γίνονται εκεί. Μιλούμε για πράγματα που αφορούν και την εκπομπή και εμάς. Πρώτον, σημειώνουμε την απουσία από τη Νέα Υόρκη του Πούτιν και του Xi Jinping, των προέδρων της Κίνας και της Ρωσίας, οι οποίοι πρόκειται να συναντηθούν τις επόμενες μέρες στο Πεκίνο. Και ο Πούτιν θα μπορούσε να πάει, διότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής δεν είναι συμβαλόμενο μέρος στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, και ο Xi Jinping θα μπορούσε να πάει, δεν πήγαν. Δεν ξέρω τι θέλουν, κάτι θέλουν να δείξουν με αυτό. Αυτό τι σημαίνει? Ότι το πεδίο είναι ελεύθερο για τον Ζελένσκι, ο οποίος είναι η πρώτη φορά που πάει φυσική παρουσία δοτική, έτσι, που πάει στην Γενική Συνέλευση, μίλησε στη Γενική Συνέλευση, κατήγγειλε και ραυνούς έριξε κατά του Πούτιν, είπε ότι κάνει γενοκτονία με παιδιά, χιλιάδες παιδιά που έχουν απαχθεί από τις κατεχόμενες περιοχές, είπε ότι εργαλειοποιεί τα σιτηρά και χρησιμοποιεί το ψωμί ως όπλο εναντίον των φτωχών. Είπε ότι δεν πρόκειται να δεχθεί να δώσει έδαφος για την ειρήνη. Επίσης έκανε μια συνέντευξη στο CNN και εκεί ρωτήθηκε για τον Τραμπ, ο οποίος Τραμπ του είπε ότι εγώ σε 24 ώρες τελειώνω τον πόλεμο. Και του είπαν, τι έχεις να πεις για το σχέδιο του Τραμπ που λέει ότι θα τελειώσει τον πόλεμο σε 24 ώρες. Ο Ζελένσκι είπε, εγώ δεν ξέρω, λέει, τι λεπτομέρειες έχει, ας μου τις πει. Έχουμε ένα χρόνο ακόμα μέχρι τις εκλογές, γιατί δεν μου τις λέει. Πάντως φαίνεται ότι είναι θορυβημένος. Λέει λοιπόν, ο Ζελένσκι πρόσθεσε ότι είναι έτοιμος να δεχθεί μόνο ένα σχέδιο που θα προβλέπει την πλήρη αποχώρηση των ρωσικών στρατευμάτων από τα ουκρανικά εδάφη. Διαφορετικά, οι ιδέες που προτείνει ο Τραμπ δεν είναι ιδέες για την παγκόσμια ειρήνη. Λοιπόν, άρα έδωσε ένα μήνυμα. Ο Biden τι είπε στην Γενική Συνέλευση? Η Ρωσία πιστεύει ότι ο κόσμος θα κουραστεί και θα της επιτραπεί να ασκεί βαρβαρότητα στην Ουκρανία χωρίς συνέπειες. Αν επιτρέψουμε τον διαμερισμό της Ουκρανίας, τότε θα είναι ασφαλής η ανεξαρτησία οποιασδήποτε χώρας. Έχετε δίκιο, κύριε, δεν είναι ασφαλής. Κοιτάξτε την Κύπρο. Για δεν λες κάτι για την Κύπρο, κύριε Biden? Είναι ασφαλής η Κύπρος? Είναι ασφαλής η Ελλάδα που δέχεται κάθε μέρα απειλές? Είναι ασφαλής η Σερβία που κάνατε διαμερισμό της Σερβίας με το Ναγκόρο με το Κόσοβο? Για το Καραμπάκ θα πούμε μετά. Ο Αμερικανός Πρόεδρος υποστήριξε ότι η ρωσική εισβολή στην Ουκρανία και η κατοχή ουκρανικών εδαφών από τη Ρωσία παραβιάζουν τον ιδρυτικό χάρτη του ΟΗΕ. Βεβαίως τον παραβιάζει και η κατοχή της Κύπρου από την Τουρκία. Πες το και αυτό. Εδώ δεν το είπε ο Μητσοτάκης, θα το πει ο Biden. Βασική αρχή του οποίου είναι ο σεβασμός της κυριαρχίας και της εδαφικής ακεραιότητας. Και για να μην νομίζετε ότι αδικό το Μητσοτάκη, θα δείτε μετά τη συνέντευξη που έδωσε, θα είναι στο τελευταίο θέμα. Ο Ζελένσκι, που ήταν παρόν στην αίθουσα, χειροκρότησε τον Biden και αναμένει να το συναντήσει αύριο στο Λευκό Οίκο. Εκεί θα μιλήσει και με τους γερουσιαστές ο Ζελένσκι, όπου οι γερουσιαστές δεν το έχουνε. Ακούστε τι λέει ο Μακάρθι, ο οποίος είναι ο πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων, Ρεπουμπλικάνος. Ο πρόεδρος λοιπόν της Βουλής των Αντιπροσώπων δήλωσε ότι ο Ουκρανός πρόεδρος την Πέμπτη θα πρέπει να απαντήσει σε σοβαρές ερωτήσεις σχετικά με τα αμερικανικά κεφάλαια που δαπανώνται στην Ουκρανία. Παράλληλα πρόσθεσε ότι δεν είναι έτοιμος να εγγυηθεί τη νέα χρηματοδότηση που έχει εξαγγελθεί ύψους 24 δισεκατομμυρίων δολαρίων για το επόμενο έτος. Δεν θα είναι εύκολα τα πράγματα στο Κογκρέσο για τον Ζελένσκι. Τώρα, τι είπε στην ομιλία του ο Ζελένσκι? Είπαμε ότι χρησιμοποιεί προσπάθεια να χρησιμοποιηθεί ως όπλο μία έλλειψη τροφίμων στην παγκόσμια αγορά με αντάλλαγμα την αναγνώριση ορισμένων, αν όχι όλων, κατακτημένων εδαφών. Κατηγόρησε τη Ρωσία ότι διαπράττει γενοκτονία με την απαγωγή παιδιών και δήλωσε ότι το Κίεβο, αυτό είναι σημαντικό,
εργάζεται για την προετοιμασία μιας παγκόσμιας συνόδου κορυφής για την ειρήνη χωρίς τη συμμετοχή της Ρωσίας. Η Ουκρανία κάνει τα πάντα για να διασφαλίσει ότι μετά τη ρωσική επίθεση κανείς στον κόσμο δεν θα τολμήσει να επιτεθεί σε οποιοδήποτε έθνος. Την ίδια ώρα που τα έλεγε αυτά, οι Αζέροι έκαναν επιχείρηση εθνοκάθαρσης εναντίον των Αρμενίων. Ο κατακτητής πρέπει να επιστρέψει στη δική του γη. Ο Σόλτς έκανε και αυτό σημαντική ομιλία. Από το βήμα της Γενικής Συνέλευσης είπε ότι η Γερμανία υποστηρίζει τις προσπάθειες της διεθνούς κοινότητας για ειρήνευση στην Ουκρανία, όμως πρέπει να είμαστε επιφυλακτικοί απέναντι σε ψεύτικες λύσεις που αποσκοπούν σε μια κατεπίφαση ειρήνη. Γιατί η ειρήνη χωρίς ελευθερία λέγεται καταδυνάστευση. Η ειρήνη χωρίς δικαιοσύνη λέγεται δικτατορία. Η Μόσχα πρέπει επιτέλους να το καταλάβει αυτό. Τι καλά να τα έλεγες αυτά και για την Κύπρο, για την κατεχόμενη. Ας μην ξεχνάμε, λέει, ότι η Ρωσία ευθύνεται για αυτόν τον πόλεμο και είναι ο πρόεδρος της Ρωσίας που μπορεί να τον τερματίσει ανα πάσα στιγμή με μία μόνο εντολή, να αποσύρει τα στρατεύματα. Αλλά για να το κάνει αυτό πρέπει να καταλάβει ότι εμείς, τα μέλη του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, αντιμετωπίζουμε σοβαρά τα θέματα αρχών. Δεν είμαστε σίγουροι γι' αυτό. Ο Λούλα, εδώ βλέπουμε μία τρίπλα, φαίνεται μαθητής του Πελέ ο Λούλα. Ο πόλεμος στην Ουκρανία, στη Γενική Συνέλευση, ο Λούλα, πρόεδρος της Βραζιλίας. Ο πόλεμος στην Ουκρανία εκθέτει τη συλλογική ανικανότητά μας να εφαρμόσουμε τους στόχους και τις αρχές του χάρτη των Ηνωμένων Εθνών. Καμία λύση δεν θα είναι βιώσιμη αν δεν βασίζεται στον διάλογο, ισορροπημένη. Είπαμε, πρέπει να γίνει δουλειά για να δημιουργήσουμε έδαφος για διαπραγματεύσεις. Εκφράζοντας τη λύπη του επειδή επενδύθηκαν πολλά στους εξοπλισμούς και ελάχιστα στην ανάπτυξη. Αύριο θα συναντηθεί με τον Ζελένσκι ο Λούλα, γιατί προσπαθεί ο Ζελένσκι να τον πείσει να τον πάρει με την πλευρά της Ουκρανίας, αλλά έχουμε μια αλλαγή στη στάση του Λούλα. Ο Λούλα είχε πει μπορεί να έρθει ελεύθερα στην Βραζιλία, είναι στη σύνοδος των BRICS, δεν ξέρω, ο Πούτιν. Τώρα άλλαξε και ξέρετε τι είπε, κάτι έγινε εκεί πέρα. Στις 11 Σεπτεμβρίου είπε ότι επαφίεται στη δικαιοσύνη της χώρας το να αποφασίσει αν θα συλληφθεί ο Πούτιν στην περίπτωση που αποφασίσει να παραστεί στη σύνοδο της ομάδας των G20 στο Ρίο το 2024, αναθεωρώντας προηγούμενες δηλώσεις. Το φαίνεται έπεσε πίεση. Λοιπόν, η εφημερίδα The Hill, είπαμε, εκδίδεται στη Βοστόνη, παρότι δεν είναι πρωτεύουσα ούτε Νέα Υόρκη, έχει μεγάλη βαρύτητα αυτά που γράφει στα θέματα τα διεθνή. Οι Ουκρανοί πρέπει να συμβιβαστούν με την πιθανότητα αναγκαστικής συνθηκολόγησης είτε κατά τη δεύτερη θητεία του Τραμπ είτε κατά τη δεύτερη θητεία του Μπάιντεν. Δηλαδή αυτά τα δίνουν όταν ο Ζελένσκι πατάει στο έδαφος, το μήνυμα. Και λέει όποιος και να εκλεγεί, οι πιέσεις της εσωτερικής κοινής γνώμης αλλά και των εκλεγμένων ή αυτών που θα εκλεγούν βουλευτών και γερουσιαστών θα είναι σε αυτή την κατεύθυνση. Είναι η τελευταία ευκαιρία, όποιος και να εκλεγεί θα ασκήσει πίεση στο Ζελένσκι για συνθηκολόγηση. Συνθηκολόγηση, προσέξτε. Guardian. Το Κίεβο πρέπει να επιδείξει σοβαρότητα στη δημιουργία πραγματικών θεσμών εάν αναμένει από τους διεθνείς εταίρους του να ακολουθήσουν την τρέχουσα πορεία υποστηρίξης. Δηλαδή, αν θέλει να συνεχίσουν να τον υποστηρίζουν, πρέπει να αποδείξει ότι τα λεφτά που δίνουν οι ξένοι πιάνουν τόπο και δεν πάνε σε διάφορα... Πολλές χώρες στέλνουν σημαντικούς πόρους στην Ουκρανία. Αλλά οι κυβερνήσεις και οι άνθρωποι θα χάσουν σύντομα την υπομονή τους εάν δεν υπάρχουν ενδείξεις ότι οι ουκρανικές αρχές είναι σοβαρές για την καταπολέμηση της διαφθοράς. Ταυτόχρονα η ανασκόπηση του Γενικού Επιθεωρητή του Υπουργείου Εξωτερικών των ΗΠΑ, αφιερωμένη στην παρακολούθηση της υποστήριξης που χορηγείται στην Ουκρανία, αναφέρει ότι η διαφθορά των Ουκρανικών αρχών θέτει σε κίνδυνο την αποτελεσματικότητα της βοήθειας που παρέχουν οι ΗΠΑ μακροπρόθεσμα
και υπαγορεύει την ανάγκη εισαγωγής αυστηρών ελεγκτικών μηχανισμών. Πάμε. Άρματα μάχης που έχουν δοθεί οι 5 μεγαλύτερες προμήθειες αρμάτων μάχης από δυτικές χώρες. Η Πολωνία έχει χορηγήσει 325 άρματα μάχης, σοβιετικής κατασκευής τα περισσότερα. Η Γερμανία περίπου 90. Η Ολλανδία 85. Η Δανία 85 και οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής 76. Δεν είναι όλα Άμπραμς είναι 31. Έδωσε άλλα οχήματα, άλλα άρματα τα οποία τα αγοράζει από άλλος και τα δίνει, σοβιετικής κατασκευής. Επίσης η Νορβηγία δήλωσε ότι σήμερα θα δώσει 50 ειδικά φορτηγά, ΝΙΕΜ 199, βοήθεια στην Ουκρανία. Ένα Σουχόι 34 κατέπεσε στο Βορονέζ και λέει ότι οι χειριστές του, ήταν 2 μάλλον, χρησιμοποίησαν τον μηχανισμό και εκτοξεύτηκαν, και είχαμε μία πυρκαγιά σε εγκατάσταση πετρελαιοειδών στο Σότσι, από ό,τι διάβασα μία δεξαμενή που είχε λάδια, όχι λάδια εννοώ αυτοκινήτων, μηχανέλαια, πήρε φωτιά, νομίζω ότι έσβησε, δεν λέει για ποιο λόγο. Ένα πολύ σοβαρό θέμα, προσέξτε, πολύ σοβαρό θέμα και διδακτικό για αυτούς που κυβερνούν στην Ελλάδα, και τους προηγούμενους και τους τωρινούς και τους επόμενους. Λοιπόν, ο αναπληρωτής Υπουργός Οικονομίας της Ουκρανίας, ο Τάρας Κάτσκα, θυμάστε τον Τάρας Μπούλμπα του Google, δήλωσε ότι τις επόμενες μέρες οι αρχές θα επιβάλλουν εμπάργο στην προμήθεια ορισμένων τύπων γεωργικών προϊόντων από την Πολωνία. Το μέτρο θα εισαχθεί ως απάντηση στη μονομερή επέκταση της απαγόρευσης από την Πολωνία για εισαγωγή ουκρανικών σιτηρών. Αυτή είναι η δήλωση, θα απαγορεύσουν να παίρνουν κάποια λαχανικά και φρούτα και τέτοια από την Πολωνία. Προσέξτε τι είπε ως απάντηση σε αυτό ο πρόεδρος της Πολωνίας Ντούντα, υπερασπιζόμενος την απόφαση της Βαρσοβίας να επιβάλλει μονομερείς περιορισμούς της εισαγωγής γεωργικών προϊόντων από την Ουκρανία. Συνέκρινε την Ουκρανία με έναν πνιγμένο, εξηγώντας ότι όποιος έχει συμμετάσχει ποτέ στη διάσωση ενός πνιγμένου ή κάποιου ανθρώπου που πνίγεται, ξέρει ότι είναι απίστευτα επικίνδυνος να παρασύρει και αυτό που πάει να τον διασώσει στον πάτο. Δεν τελειώσαμε. Η Πολωνία θα λάβει περαιτέρω μέτρα στο πλαίσιο του εμπάργου τροφίμων εάν η Ουκρανία συνεχίσει να κλιμακώνει την ένταση, δηλαδή αν πάρει μέτρα και αυτή. Δήλωσε ο Πολωνός Πρωθυπουργός Μοραβέτσκι. Ειδικότερα, οι πολωνικές αρχές ενδέχεται να επεκτείνουν τον κατάλογο των εμπορευμάτων που απαγορεύονται να εισαχθούν από την Ουκρανία, εάν το Κίεβο δεν σταματήσει τον εκβιασμό. Ο Μοραβέτσκι είπε επίσης ότι οι κατηγορίες του Ζελένσκι κατά των χωρών που περιορίζουν την προμήθεια ουκρανικών σιτηρών είναι άτοπες. Η Πολωνία μπορεί να σταματήσει να υποστηρίζει την Ουκρανία εν μέσω μιας σύγκρουσης για τις προμήθειες σιτηρών, δήλωσε ο αναπληρωτής Υπουργός Εξωτερικών Ζάιμον Σενκ σε συνέντευξή του στο PAP. Θέλουμε να συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε την Ουκρανία, αλλά γι' αυτό χρειαζόμαστε την έγκριση των πολιτών της Πολωνίας. Μας ρώτησε κανένας εμάς τι πρέπει να κάνουμε αν θέλουμε να στείλουμε όπλα στην Ουκρανία. Εδώ λέει εμείς θέλουμε την έγκριση των Πολωνών. Αν μας λένε οι Πολωνοί αγρότες δεν θα πάρετε γιατί θα ρίξουμε την κυβέρνηση, δεν παίρνουν. Εάν δεν υπάρχει η έγκριση των Πολωνών, δεν θα μπορούμε να παρέχουμε βοήθεια στο Κίεβο όπως πριν. Και αυτό είναι μάθημα για αυτούς που μας κυβερνούν. Η υποστήριξη της Πολωνίας προς την Ουκρανία δεν είναι ανεφόρον. Εάν υπάρξει αλλαγή στην κοινή γνώμη, η Πολωνία μπορεί να ακυρώσει τη στήριξή της προς την Ουκρανία, δήλωσε ο Υπουργός Ευρωπαϊκών Υποθέσεων. Οι ενέργειες της Ουκρανίας δεν μας εντυπωσιάζουν, αλλά αφήνουν μια συγκεκριμένη εντύπωση στην κοινή γνώμη. Αυτό φαίνεται στις δημοσκοπήσεις στο επίπεδο υποστήριξης προς την Ουκρανία. Είπε σχολιάζοντας την προσφυγή που έκανε η Ουκρανία κατά Ουγγαρίας, Πολωνίας και Σλοβακίας για την απαγόρευση
ουκρανικών σιτηρών. Λοιπόν, είχαμε τουλάχιστον 6 άνθρωποι σκοτώθηκαν σε ρωσικό βομβαρδισμό σήμερα στην πόλη Κουπιάνσκ, στην Ανατολική Ουκρανία, σύμφωνα με νεότερο απολογισμό που ανακοίνωσε ο περιφερειακός κυβερνήτης Ολέγκ Σινεγκούμπουκοφ. Η Ρωσία χτύπησε ένα ουκρανικό δηληστήριο στο Κρεμεντσούγκ, το οποίο το είχε χτυπήσει και πριν με μη επανδρομένα αεροσκάφη. Αυτά για την Ουκρανία. Να πάμε γρήγορα στην Ρωσία. Δεν έχουμε πολλά από εκεί. Στο Καραμπάχ θα σταθούμε. Ο Αμερικανός αρχηγός ΓΕΘΑ, Μαρκ Μίλι, στρατηγάρα, ανακοίνωσε ότι ενώ είχε πει ότι δίνουμε μερικές μέρες, μέχρι 30 με 40 μέρες, τώρα λέει ότι θα συνεχιστεί η χειμερινή και το χειμώνα η αντεπίθεση των Ουκρανών. Η αντεπίθεση οδεύει προς το χειμώνα. Θα υπάρξει μια περίοδος που η περιοχή θα είναι λιγότερο βατή, αλλά στη συνέχεια η θερμοκρασία θα πέσει και από όσο καταλαβαίνω η Ουκρανία σχεδιάζει να συνεχίσει την επίθεσή της, δήλωσε ο επικεφαλής των ενόπλων δυνάμεων των ΗΠΑ, Μαρκ Μίλι. Οι Ουκρανοί θα πάνε μέχρι να επιτευχθεί ο τελικός στόχος, είπε ο Μαρκ Μίλι, γιατί μάλλον οι προηγούμενες δηλώσεις που είχε κάνει, που έγιναν πιθανόν με επιχειρησιακούς όρους, δεν άρεσαν στην Ουάσιγκτον και τώρα του είπαν, κοίταξε, για στρογγύλεψε τα λίγο, πάρε τη ράσπα και λίγο τις γωνίες και τη στρογγύλεψε. Είδατε, οι στρατηγοί και εκεί γίνονται πολιτικοί όταν μεγαλώσουν, σε βαθμό εννοώ. Η Δύση δεν μπορεί πλέον να κρύψει την αλήθεια για την αποτυχία της Ουκρανικής αντεπίθεσης και την ανεπιτυχή πολιτική των ΗΠΑ έναντι της Ουκρανίας, δήλωσε ο απόστρατος αξιωματικός του Αμερικανικού στρατού Ντάνιελ Ντέιβις σε άρθρο του για το Newsweek. Δεν είναι μόνο ότι έγραψε το άρθρο ο Ντέιβις, είναι ότι το δημοσιεύει το Newsweek. Γιατί στην αρχή του πολέμου υπήρχε νεομακαρθισμός, τώρα πληθαίνουν τα άρθρα. Δεν μπορούμε πλέον να κρύβουμε την αλήθεια για τη σύγκρουση Ρωσίας-Ουκρανίας. Ενώ κορυφαίοι Αμερικανοί πολιτικοί, στρατηγοί και ειδικοί συνεχίζουν να υποστηρίζουν τη συνεχή υποστήριξη του Κιέβου στον πόλεμό του εναντίον της Ρωσίας, μια νυφάλια ανάλυση της σχεδόν ολοκλήρωσης της καλοκαιρινής επίθεσης της Ουκρανίας δείχνει ότι αυτή δεν έχει νόημα και σαν να λέει ότι είναι κρίμα για τα θύματα. Σύμφωνα με τον ίδιο ΗΠΑ θα πρέπει να αλλάξουν πορεία και να αρχίσουν να ακολουθούν μια νέα πολιτική. Όλα αυτά θα βοηθήσουν να σωθούν ζωές πολλών Ουκρανών. Πού να τα έλεγε κανένας εδώ στην Ελλάδα, θα τον λέγαν φιλορώσο. Ευτυχώς στην Αμερική υπάρχει ακόμα ελευθερία, ακόμα. Εδώ έχω την το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας που λέει ότι πού χτυπήσαν και τι δεν χτυπήσαν. Δεν υπάρχει κάποια σημαντική εξέλιξη, ας το ξεπεράσουμε και αυτό. Στόχος μας είναι να εφαρμόσουμε μία ολόκληρη σειρά προγραμματισμένων δραστηριοτήτων παρά την αντίθεση των ΗΠΑ και των συμμάχων τους. Η πίεση των κυρώσεων στη Ρωσία και το Ιράν δείχνει τη ματαιότητά τους, ενώ η ρωσο-ιρανική συνεργασία φτάνει σε νέο υψηλό επίπεδο. Αυτά δήλωσε ο Ρώσος Υπουργός Άμυνας Σεργέη Σοϊγκού στη συνάντησή του με τον Ιρανό Υπουργό Άμυνας Μοχαμέντ Ρεζά Αστιάνη. Δήλωσε την ετοιμότητά του να συνεχίσει τη συνεργασία για την ενίσχυση της ειρήνης και της ασφάλειας στη Μέση Ανατολή. Επίσης, ο Υπουργός Άμυνας της Ρωσίας μαζί με τον αρχηγό των αεροπορικών δυνάμεων του Ιράν, αλλά προσέξτε, είπαμε ότι εκεί υπάρχουν 2 στρατοί, 2 αεροπορίες, 2 ναυτικά των φρουρών της Επανάστασης, πήγαν σε ένα εργοστάσιο και είδαν τα αντιντρόν συστήματα που αναπτύσσει το Ιράν. Αυτά και με τη Ρωσία. Πάμε στο Ναγκόρνο Καραμπάχ, στο μαρτυρικό Ναγκόρνο Καραμπάχ. Ξεκίνησε, είπαμε, χθες η επίθεση. Σήμερα 12 η ώρα το μεσημέρι, εκεχηρία, οι Αρμένοι κατέθεσαν τα όπλα, στην ουσία παραδόθηκαν. Ας δούμε τι προηγήθηκε και θα δούμε την ανακοίνωση των αρχών, την επίσημη ανακοίνωση των αρχών του Ναγκόρνο Καραμπάχ,
αλλά και την ανακοίνωση της Αρμενίας, της Δημοκρατίας της Αρμενίας. Λοιπόν, πρόκειται στην ουσία για μια χαρακτηριστική επιχείρηση εθνοκάθαρσης, είπε ο πρώην επικεφαλής της αρμενικής διοίκησης της περιοχής του Ναγκόρνο Καραμπάχ, πρώην πρόεδρος δηλαδή. Περίπου 100 άνθρωποι σκοτώθηκαν και εκατοντάδες άλλοι τραυματίστηκαν. Σήμερα το πρωί τις έκανε αυτές 2-3 ώρες πριν την εκεχηρία. Αφού το Αζερμπαϊτζάν ξεκίνησε αυτό που χαρακτήρισε ως μεγάλο πόλεμο, όπως ανακοίνωσε σήμερα ο πρώην επικεφαλής της αρμενικής διοίκησης της περιοχής, Ρούμπεν Βαρτανιάν. Πρόκειται για έναν μεγάλο πόλεμο. Το Αζερμπαϊτζάν έχει ξεκινήσει μια πλήρους κλίμακας επιχείρηση, δήλωσε ο Βαρτανιάν στο Reuters, από την περιοχή του Καραμπάχ. Πρόκειται στην ουσία για μια χαρακτηριστική επιχείρηση εθνοκάθαρσης. Ήδη εκατοντάδες άνθρωποι έχουν τραυματιστεί και περίπου 100 έχουν σκοτωθεί. Όλοι το αγνοούν αυτό. Η Ρωσία παραμένει σιωπηλή, αλλά το ίδιο και η Δύση. Τα ίδια πάθαμε εμείς στη Μικρασία, φίλε Βαρτανιάν. Φίλοι και εχθροί εναντίον μας. Μας άφησαν. Το Αζερμπαϊτζάν απορρίπτει τις κατηγορίες ότι στόχος του είναι η γενοκτονία στο Καραμπάχ και αναφέρει ότι θα προστατεύσει τα δικαιώματα των Αρμενίων της περιοχής, όμως υπό το δικό του σύνταγμα, το οποίο είναι γενοκτονικό. Λοιπόν, επίσημη δήλωση των αρχών του Καραμπάχ. Με τη μεσολάβηση της διοίκησης του Ρωσικού Ειρηνευτικού Σώματος που σταθμεύει στον Ναγκόρνο Καραμπάχ, επετεύχθη συμφωνία για την πλήρη κατάπαυση του πυρός και των εχθροπραξιών από τις 13.00 της 20 Σεπτεμβρίου 2023, από σήμερα δηλαδή. Επετεύχθη συμφωνία για την απόσυρση των υπόλοιπων μονάδων και στρατιωτικού προσωπικού των ενόπλων δυνάμεων της Δημοκρατίας της Αρμενίας από τη ζώνη ανάπτυξης του Ρωσικού Ειρηνευτικού Σώματος και τη διάλυση και τον πλήρη αφοπλισμό των ενόπλων σχηματισμών του αμυντικού στρατού του Ναγκόρνο Καραμπάχ, την απόσυρση του βαρέως εξοπλισμού και όπλων από το έδαφος του Ναγκόρνο Καραμπάχ με στόχο τον ταχύ αφοπλισμό. Παρέδωσαν τα όπλα τους δηλαδή. Ζητήματα που έθεσε η πλευρά του Αζερμπαϊτζάν για την επανένταξη, τη διασφάλιση των δικαιωμάτων και την ασφάλεια των Αρμενίων του Ναγκόρνο Καραμπάχ, καθώς και ζητήματα διασφάλισης των συνθηκών διαβίωσης του πληθυσμού του Ναγκόρνο Καραμπάχ στο πλαίσιο του συντάγματος του Αζερμπαϊτζάν, σύμφωνα με τη συμφωνία, θα συζητηθεί σε συνάντηση εκπροσώπων του τοπικού αρμενικού πληθυσμού και εκπροσώπων των κεντρικών αρχών της Δημοκρατίας του Αζερμπαϊτζάν, η οποία θα πραγματοποιηθεί στην πόλη Γεβλάχ στις 21 Σεπτεμβρίου 2023 και κατά τις συναντήσεις που θα ακολουθήσουν, αύριο δηλαδή. Να σας πω τι έγινε, επειδή έχω επισκεφθεί όλα τα χωριά, όλες τις περιοχές. Τους παίρνουν τα όπλα, θα τους υποδουλώσουν και θα εφαρμόσουν το σχέδιο της εθνοκάθαρσης. Έχω στα χέρια μου δήλωση του Αλίεφ που λέει, ποιο Ναγκόρνο Καραμπάχ, ούτε η Αρμενία λέει είναι αρμενικό έδαφος, είναι αζερικό έδαφος. Ήρθαν μετά οι Αρμένοι. Υπόψη ότι σήμερα κατέλαβαν και ένα μοναστήρι αρμενικό του 4ου αιώνα. Οι Αζέροι δεν σέβονται φυσικά τα χριστιανικά μνημεία. Αυτό που συμβαίνει στον Ναγκόρνο Καραμπάχ είναι η συνέχεια της γενοκτονίας των Αρμενίων που ξεκίνησε το 1915 και συνεχίζεται μέχρι σήμερα με τρόπους διαφορετικούς του 21ου αιώνα, δεδομένου ότι υπάρχουν πολλά μάτια. Τότε αλλιώς, τώρα αλλιώς, στόχος ίδιος. Η γενοκτονία των Αρμενίων και στην Τουρκία και στο Ροζάβα και στο Βόρειο Ιράκ, όπου υπάρχουν Αρμένοι είναι αποδιωγμών, και στο Ναγκόρνο Καραμπάχ και στην ίδια την Αρμενία. Τώρα οι αιτίες θα τις δείτε τώρα. Επίσημη ανακοίνωση από τον Πασινιάν, από την Αρμενία. Η Αρμενία δεν συμμετείχε στη σύνταξη της συμφωνίας εκεχηρίας που μόλις ανακοινώθηκε για τον τερματισμό των εχθροπραξιών στην περιοχή του Ναγκόρνο Καραμπάχ. Δήλωσε σήμερα ο Αρμένιος Πρωθυπουργός Νικόλ Πασινιάν, κρίνοντας ωστόσο πολύ σημαντικό να σταματήσουν οι μάχες. Και ας πάει και το παλιάμπελο. Έχουμε λάβει γνώση της απόφασης των αρχών του Καραμπάχ να πάυσουν τις εχθροπραξίες και να καταθέσουν τα όπλα. Δήλωσε σε διάγγελμά του προς το έθνος που μεταδόθηκε τηλεοπτικά
την επόμενη της επίθεση, σήμερα μετά την υπογραφή. Ωστόσο η Αρμενία δεν μετήχε στη σύνταξη αυτής της συμφωνίας, η οποία έγινε υπό την μεσολάβηση των ρωσικών δυνάμεων διατήρησης της ειρήνης, διευκρίνησε ο Πασινιάν. Η χώρα του είναι παραδοσιακά σύμμαχος της Μόσχας, αλλά τους τελευταίους μήνες κατηγόρησε τους Ρώσους στρατιώτες για αδράνεια στον Αγκόρο Καραμπάχ, προσεγγίζοντας ταυτοχρόνως τους Δυτικούς. Όμως είναι πολύ σημαντικό να διατηρηθεί η σταθερότητα και να ανασταλούν οι στρατιωτικές επιχειρήσεις στην περιοχή, πρόσθεσε ο Αρμένιος Πρωθυπουργός, ενώ ο θύλακας αυτός έχει ήδη βρεθεί στο κέντρο 2 συγκρούσεων ανάμεσα σε Αρμενία και Αζερβαϊτζάν. Ο Πασινιάν πρόσθεσε ότι ελπίζει να τερματιστεί η στρατιωτική κλιμάκωση και ότι οι ρωσικές δυνάμεις διατήρησης της ειρήνης θα εκπληρώσουν πλήρως τις υποχρεώσεις τους. Η ρωσική ειρηνευτική δύναμη αναπτύχθηκε τον Νοέμβριο του 2020 μετά την κατάπαυση του πυρός που αποφασίστηκε τότε. 6 εβδομάδες διήρκησε εκείνος ο πόλεμος τέτοιες μέρες. Σεπτέμβριο-Οκτώβριο του 20, το Νοέμβρη εκεχηρία, νικητής ήταν το Αζερβαϊτζάν. Η ένταση των στρατιωτικών επιχειρήσεων μειώθηκε σημαντικά, ωστόσο δεν έπεσε στο 0, πρόσθεσε ο Πασινιάν, σημειώνοντας ότι η Αρμενία δεν έχει στρατιωτικές μονάδες στην περιοχή από τον Αύγουστο του 2021, μολονότι το Μπακού υποστηρίζει το αντίθετο. Να πούμε ότι κατά πάσα πιθανότητα η Ρωσία τιμώρησε την Αρμενία για τις απόπειρες που κάνει ο Πασινιάν να προσεγγίσει τη Δύση. Να πούμε ότι σήμερα ολοκληρώνεται η κοινή άσκηση Αμερικανών και Αρμενίων στην Αρμενία και χθες δεν διακόπηκε, ενώ οι Αζέροι βομβάρδιζαν και την πρωτεύουσα το Στεπανακέρτ και αμάχους. Μιλάμε για κανονική εθνοκάθαρση, έτσι. Άρα οι Ρώσοι τιμώρησαν, οι Δυτικοί είπαν έλα με εμάς και εμείς θα δούμε. Τελικά ποιος την πλήρωσε? Την πλήρωσε ο αρμενικός λαός. Σας λέω ότι μου θυμίζουν όσα συμβαίνουν και τα Μικρασιατικά και την Κύπρο που την εγκατέλειψε η Ελλάδα, διότι και η Αρμενία εγκατέλειψε τους Αρμένιους στο Καραμπάχ τώρα, έτσι. Τα ίδια πράγματα. Τα ίδια πράγματα. 85 Αμερικανοί και 175 Αρμένιοι στρατιώτες ασκούνται από την 11η Σεπτεμβρίου μέχρι σήμερα, η οποία άσκηση είναι Eagle Partner 2023 η άσκηση. Οι Αμερικανοί είπαν γνωρίζουμε ότι διεξάγουν οι Αζέροι επιχειρήσεις στον Αγκόρνο Καραμπάχ, αλλά αυτό δεν υπάρχει πρόβλημα με την ασφάλεια των στρατιωτών μας, εμείς συνεχίζουμε την άσκηση. Λοιπόν, όσον αφορά τον Ερντογάν, αναφερόμενο στο θέμα του Ναγκόρνο Καραμπάχ, ο Τούρκος πρόεδρος είπε ότι η χώρα του στηρίζει τα βήματα που κάνει το Αζερβαϊτζάν για να διαφυλάξει την αδερφική του ακεραιότητα. Δηλαδή είναι σαν να έκανε ο Μητσοτάκης τα βήματα που κάνει η Κύπρος επιτιθέμενη εναντίον των κατεχομένων για να τα απελευθερώσει και η Ελλάδα να έλεγε η Ελλάδα στηρίζει τα βήματα που κάνει η Κυπριακή Δημοκρατία για να απελευθερώσει τα εδάφη της. Κάνει κανένας από εδώ καμία τέτοια δήλωση? Όχι. Αυτά τα κάνει ο Ερντογάν και φοράει και το προσωπείο της περιστεράς, της αγνής λευκής περιστεράς και τρώνε και τον πρόλογο διάφοροι και εδώ και στην. Λοιπόν, τόνισε ότι το Ναγκόρνο Καραμπάχ αποτελεί μέρος του αζερικού εδάφους, γιατί τα κατεχόμενα δεν αποτελούν μέρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Και η επιβολή ενός διαφορετικού καθεστώτος στο θύλακα αυτόν είναι απαράδεκτη. Αλλά η επιβολή ενός διαφορετικού καθεστώτος στα κατεχόμενα είναι παραδεκτή. Και όχι μόνο καθεστώτος και ανεξάρτητου κράτους. Όπως είχε το θράσος να πει στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, όπου ο ΟΗΕ έχει ψηφίσματα και λέει τσακιστείτε και φύγετε από την Κύπρο. Και μέσα στα μάτια ολονών, με απίστευτο θράσος, λέει όχι, λέει, 2 κράτη. Γράφω στα παλιά μου τα παπούτσια τα ψηφίσματά σας. Υπόψη ότι τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ είναι διεθνές δίκαιο. Πού το γράφει ο Ερντογάν και πού τους το λέει κατάμουτρα, ότι λέει δεν σας υπολογίζω. Εντάξει. Αυτά. Πάμε τώρα στη Βόρεια Κορέα και στην Ιαπωνία να δούμε τι γίνεται εκεί. Αυτό που έκαναν οι Ιάπωνες στους Κορεάτες, ψάξτε, βρείτε, διαβάστε εκεί να δείτε τι πάθανε οι Κορεάτες.
Και ένας από τους λόγους που οι Βορειοκορεάτες έχουν αυτό το καθεστώς είναι οι μνήμες από τα όσα υπέστησαν από τις μεγάλες δυνάμεις και από τους Ιάπωνες. Για δείτε λίγο. Όμως παρόλα αυτά, ο Φούμιο Κισίντα, πρωθυπουργός της Ιαπωνίας, δήλωσε από το βήμα της Γενικής Συνέλευσης, και αυτό είναι πρωτοφανές, εξέφρασε την ετοιμότητά του να συναντηθεί προσωπικά με τον ηγέτη της Βόρειας Κορέας Κιμ Ιονγκ-ουν ανα πάσα στιγμή και χωρίς κανέναν όρο. Αυτό ξέρετε γιατί γίνεται? Κανείς δεν λέει ότι πρέπει να γίνουμε Βόρεια Κορέα, ενώ όσον αφορά το καθεστώς, έτσι. Μακριά. Αλλά η Βόρεια Κορέα, βάλτε στην άκρη το καθεστώς, πήρε κάποια μέτρα σε πολιτικό επίπεδο, παρότι είναι σε αποκλεισμένη, παρότι έχει υποστεί πολλά ο λαός, ανελευθερία, παρόλα αυτά, πήρε κάποια μέτρα και τελικά κέρδισε, αφήστε τώρα τι λένε, κέρδισε το σεβασμό και της Ιαπωνίας. Γιατί να το λέει αυτό ο Ιάπωνας? Το λέει γιατί η στρατιωτική ισχύς που απέκτησε η Βόρεια Κορέα υποχρέωσε την Ιαπωνία να βάλει στην άκρη, θα δείτε τι, και να πει ανα πάσα στιγμή και χωρίς όρους. Αυτά να τα ακούνε εδώ στην Αθήνα. Έτσι επιβιώνουν τα κράτη. Η ισχύς, η στρατιωτική ισχύς, το εθνικό σχέδιο, αυτά σε καθιστούν ένα μέλος της διεθνούς κοινότητας που οφείλουν να το σέβονται, αξιοσέβαστο, έτσι. Αλλιώς είσαι ένας διαρκής καρπαζοής πράκτορας. Προσέξτε τώρα. Θέλω να εκφράσω εδώ την ατιμότητά μου να συναντηθώ με τον πρόεδρο Κιμ Ιονγκ-ουν πρόσωπο με πρόσωπο ανα πάσα στιγμή και χωρίς όρους. Ο Κισίντα πρόσθεσε ότι η Ιαπωνία επιδιώκει εξομάλυνση των σχέσεων με τη Λαϊκή Δημοκρατία της Κορέας και πλήρη λύση των προβλημάτων που υπάρχουν μεταξύ των δύο κρατών, συμπεριλαμβανομένων των προβλημάτων των απαχθέντων Ιαπώνων πολιτών και ζητημάτων που σχετίζονται με το πυρηνικό πυραυλικό πρόγραμμα της Πιονγκιάνγκ. Ο Ιάπωνας πρωθυπουργός ανακοίνωσε την ετοιμότητά του μαζί με τη Λαϊκή Δημοκρατία της Κορέας να ανοίξει μια νέα εποχή στη σχέση Ιαπωνίας-Βόρειας Κορέας. Ο Κισίντα, όπως και οι προκάτοχοί του τα τελευταία χρόνια, έχουν επανειλημμένα δηλώσει ότι είναι έτοιμος να συναντηθεί προσωπικά με τον Κιμ Ιονγκ-ουν για να επιλύσει το πρόβλημα των Ιαπώνων πολιτών που απήχθησαν από τις υπηρεσίες πληροφοριών της Βόρειας Κορέας. Πρόκειται για 13 Ιάπωνες πολίτες. Το 2002 παραδέχθηκε ότι τους έχει στα χέρια της η Βόρεια Κορέα. Σε 5 από αυτούς τους άφησε να επιστρέψουν. Οι υπόλοιποι κηρύχθηκαν νεκροί. Έδωσε τα λείψανα πίσω, αλλά οι Ιάπωνες δεν είναι πεπισμένοι ότι είναι νεκροί. Το Μάιο του 2014 οι κυβερνήσεις Ιαπωνίας και Βόρειας Κορέας συμφώνησαν να διεξαγάγουν νέα έρευνα για τις απαγωγές των Ιαπώνων πολιτών, αλλά η επιτροπή που εμπλέκεται σε αυτή διαλύθηκε στη συνέχεια με πρωτοβουλία της Βόρειας Κορέας. Τώρα, η Ρωσία επιθυμεί να διευρύνει τους δεσμούς με τη Βόρεια Κορέα σε όλους τους τομείς, ανέφερε το Κρεμλίνο σήμερα Τετάρτη. Ο εκπρόσωπος της Ρωσικής Προεδρίας Δημήτρη Πεσκόφ, απαντώντας σε ερώτηση δημοσιογράφων σχετικά με την επίσκεψη του Κιμ Ιονγκ-ουν στη Ρωσική Ανατολή, είπε ότι εμείς θα συνεχίσουμε να βελτιώνουμε και να διευρύνουμε τις σχέσεις. Και τόνισε ότι οι συνομιλίες που είχε ο Πούτιν με τον Κιμ Ιονγκ-ουν έγιναν σε θερμό κλίμα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας. Biden, μιλώντας από τη Γενική Συνέλευση, είπε πολλά. Να δούμε τι είπε για την Κίνα, γιατί υπάρχει ένα θέμα εκεί, θα δείτε ποιο είναι το θέμα, που το θεωρώ σοβαρό. Πρώτα απ' όλα είπε ο Biden ότι θα επιδιώξουν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής να διευρύνουν το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ. Γιατί? Διότι πέφτει πολύ να υπάρχουν δύο μέλη τα οποία κοντράρουν συνέχεια την Αμερική. Είναι στους 5 οι 2, πέφτει πολύ, και μάλιστα 2 υπερδυνάμεις. Δηλαδή, πρώτη πες ότι είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, δεύτερη η Ρωσία πυρηνική δύναμη, τρίτη η Κίνα, δεύτερη οικονομική δύναμη και τρίτη πυρηνική δύναμη,
αλλά οι δύο μεγάλες δυνάμεις, η δεύτερη και η τρίτη, αν ενωθούν γίνονται ισχυρότερες. Μιλώ για έναν υπολογισμό ισχυρότερες πολιτικά και στρατιωτικά και οικονομικά πιθανόν. Και τι θέλει τώρα? Θέλει να διευρύνει το Συμβούλιο Ασφαλείας, οπότε να αλλάξουν και οι ισορροπίες. Αυτό μας αφορά, μην βάλουν την Τουρκία εκεί και τραβάμε, ξέρετε τι θα τραβάμε, έτσι. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν επιδιώκουν αποδέσμευση με την Κίνα, δεν θέλουν, λέει, να κόψουν τις σχέσεις τους και είναι έτοιμες να συνεργαστούν για κοινά προβλήματα όπως είναι η κλιματική κρίση. Επίσης, οι Ηνωμένες Πολιτείες επιδιώκουν να διαχειρίζονται υπεύθυνα τον ανταγωνισμό με την Κίνα για να αποφύγουν τις συγκρούσεις. Και είπε και κάτι άλλο για το Ιράν, να το πούμε, είναι δεσμευμένες να διασφαλίσουν ότι το Ιράν δεν θα αποκτήσει ποτέ πυρηνικό όπλο. Προσέξτε όμως τι λέει το κανάλι Resident. Οι Ηνωμένες Πολιτείες σχεδιάζουν να χρησιμοποιήσουν τακτικές που δοκιμάζονται στην Ουκρανία για μια πιθανή σύγκρουση με την Κίνα. Γράφει σχετικά το κανάλι. Στη σύγκρουση στην Ουκρανία, Αμερικανοί σύμβουλοι σε επαφή με το Γενικό Επιτελείο Ενόπλων Δυνάμεων της Ουκρανίας επικεντρώνονται στην ανάλυση της άμυνας κατοικημένων περιοχών και εγκαταστάσεων υποδομών, τις οποίες μετατρέπουν σε προπύργια άμυνας. Και εκεί ο άμαχος πληθυσμός χρησιμοποιείται ως ανθρώπινη ασπίδα. Μια τέτοια άμυνα σχεδιάζεται να κατασκευαστεί στις περιοχές Χάρκοβο και Σούμι τώρα, όπου οι ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας αναμένουν επίθεση από τις ρωσικές ένοπλες δυνάμεις. Σύμφωνα με το Resident, οι ΗΠΑ θα χρησιμοποιήσουν την ίδια τακτική στην αντιπαράθεση με την Κίνα σε περίπτωση που αυτή επιτεθεί στην Ταϊβάν. Έχουμε μάθει πολλά σημαντικά μαθήματα από την εμπειρία της Ουκρανικής σύγκρουσης, είπε ο Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ Λόιτ Όστιν την Άνοιξη, όταν ρωτήθηκε για μια στρατηγική για την προστασία της Ταϊβάν από πιθανή στρατιωτική επίθεση της Κίνας. Σύμφωνα με τον Όστιν, ένα από τα μαθήματα είναι ότι με ασύμμετρες ικανότητες και ασύμμετρες τακτικές και τεχνικές, μικρότερες δυνάμεις μπορούν να αμυνθούν πολύ καλά ενάντια σε πολύ μεγαλύτερες δυνάμεις. Έχουν πάρει τα απαραίτητα μαθήματα από μια σύγκρουση, τα κράτη προχωρούν με βάση αυτές τις εμπειρίες σε μια άλλη. Επειδή υπάρχει, λέει, μια τάση μείωσης του έργου και την υποστήριξη στην Ουκρανία και μετατόπισης προς την Ταϊβάν, συνδυάζεται αυτό και λέει εδώ το Resident ότι προετοιμάζεται η Αμερική αντλώντας μαθήματα από αυτά που είδε στον πόλεμο στην Ουκρανία να τα χρησιμοποιήσει σε ενδεχόμενο πόλεμο που θα γίνει με την Κίνα στην Ταϊβάν. Και για να πούμε το τελευταίο με την Κίνα, μια σημαντική εξέλιξη, αύριο Πέμπτη επισκέπτεται το Πεκίνο ο Μπασάρ Αλ-Άσαντ, ο πρόεδρος της Συρίας. Πηγαίνει εκεί μετά από πρόσκληση του Σι Τζίνπινγκ. Θα σας πω τι εκτιμώ. Η υπόψη είναι ότι η Κίνα από το 2011 στηρίζει στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ, έβαλε και βέτο 3-4 φορές, όταν οι ΗΠΑ εισηγήθηκαν να κάνουν στρατιωτική επέμβαση, Ρωσία και η Κίνα βάζαν βέτο τουλάχιστον 4 φορές. Η Ρωσία συμμετέχει στις υποδομές τώρα που κτίζονται ξανά μετά από τόσα χρόνια πόλεμο, 12 χρόνια πόλεμος γίνεται, και εκτιμώ ότι αυτό που θέλει η Κίνα συμμετέχει, η Κίνα από τη Συρία, είναι να γίνει στις ακτές της Συρίας η απόλυξη του νέου δρόμου του μεταξιού. Γι' αυτό πιστεύω ότι τον κάλεσε. Αυτό το εκμεταλλεύεται, είναι η σημαντικότερη μετά την επίσκεψη στη Ρωσία, η σημαντικότερη επίσκεψη στο εξωτερικό, ακόμα και από τις αραβικές χώρες. Επισκέπτεται την Κίνα, μια μεγάλη δύναμη. Λέει η πρώτη φορά που πηγαίνει στο Πεκίνο, λέει, από το 2011, αλλά και είναι η πρώτη επίσκεψη αρχηγού κράτους της Συρίας από το 2004. Σκεφτείτε λοιπόν πόσο σημαντική είναι η επίσκεψη, αλλά και η απόφαση του Σι Τζίνπινγκ να τον καλέσει.
Λοιπόν, είμαστε προς το τέλος. Ναι, πάμε λοιπόν. Είμαστε προς το τέλος και πάμε. Ακούστε. Προχθές, τουρκικό μη επανδρωμένο αεροσκάφος απογειώθηκε από κάποια βάση της νοτιοανατολικής Τουρκίας, του τουρκοκρατούμενου Κουρδιστάν, και αφού διήνυσε, πέταξε περίπου 250-300 χιλιόμετρα, κτύπησε, βομβάρδισε ένα αεροδρόμιο του Αρμπάτ, νομίζω, που βρίσκεται νοτιοδυτικά της πόλης Σουλεϊμανίγια, που ελέγχεται από την Πατριωτική Ένωση του Κουρδιστάν του Ταραμπανί, και αυτό το αεροδρόμιο δεν είναι στρατιωτικό, είναι αεροδρόμιο που χρησιμοποιείται από αεροπλάνα ψεκασμού, δηλαδή για αγροτικούς σκοπούς. Εκεί λοιπόν δυνάμεις της αντιτρομοκρατικής υπηρεσίας του Ταλαμπανί και της αντιτρομοκρατικής υπηρεσίας της Ροζάβα, των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας, που μεταφέρθηκαν εκεί με την υποστήριξη των ΗΠΑ, έκαναν συνεκπαίδευση για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν τον κοινό εχθρό που είναι το Ισλαμικό κράτος και τους απειλεί. Και η Τουρκία εκεί, προσέξτε, ευθεία υποστήριξη στο Ισλαμικό κράτος, κτύπησε τρία στελέχη των αντιτρομοκρατικών δυνάμεων του Ταλαμπανί, της Πατριωτικής Ένωσης του Κουρδιστάν, και 3 στελέχη των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας, και οι 2 σύμμαχοι των ΗΠΑ. Και ποιο είναι το απίστευτο? Το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών εξέδωσε και ανακοίνωση στα αγγλικά που λέει χτυπήσαμε τους τρομοκράτες. Δηλαδή, συγγνώμη, με μια τέτοια χώρα, ποιος στην Αθήνα πιστεύει ότι όταν εκεί η Τουρκία κάνει αυτές τις ενέργειες, με σένα θα κάνει κάτι άλλο? Δεν κατανοούν ότι αυτά που κάνουν μαζί μας είναι γιατί ψάχνουν για χρήσιμους ηλίθιους για να πετύχουν τους στόχους τους? Γιατί η Τουρκία να υποχωρήσει όταν οι δικοί μας οι καθηγητάδες 4 γράφουν τα άρθρα και λέει τώρα παιδιά να το λύσουμε το πρόβλημα, ότι πάρουμε δηλαδή, διότι αυτή είναι και πιο ισχυρή από εμάς. Και αυτό είναι πιο ισχυρή από εμάς, γιατί να υποχωρήσουν οι Τούρκοι? Γιατί να μην σε κάνουν ό,τι κάνουν σε όλους εν καιρό? Θέλουν να πάρουν τα F-16, θέλουν να εξουδετερώσουν τη δυνατότητα της Ελλάδας, να την εκμηδενήσουν, να έχει λόγο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί σου λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση, κάτσε εσείς που πάτε να τα βρείτε. Τι μου καταγγέλεις στην Τουρκία τώρα, μας δουλεύεις? Λοιπόν, να δείτε δε το θράσος, έτσι, μιλάμε θράσος 1.000 πυθίκων, 1.000, ο Ερντογάν. Λέει, στην ομιλία του στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, αφού υποστήριξε τη λύση 2 κρατών για την Κύπρο και καθόταν και τον άκουγε μέσα ο Χριστοδουλίδης, αντί να την αχτεί όρθιο, να του τραβήσει κανένα γιαούρτι. Γιατί? Τι θα πάθαινε δηλαδή? Τι θα το κάνανε? Το χαλάγαν ρίξω ένα γιαούρτι στα μούτρα? Θα το χάλαγαν τη διαγωγή του Χριστοδουλίδη? Είδατε τι έκανε ο πρέσβης του Ισραήλ? Όταν βγήκε ο Ιρανός να μιλήσει, βγήκε με τις φωτογραφίες, με την Μάσα Αμίνη και με αυτά και τον βγάλαν έξω. Και τι έγινε? Του χάλασαν τη διαγωγή? Προσέξτε τι λέει, ακούστε θράσος τώρα. Ο ηγέτης μιας χώρας που βαρύνεται με τη γενοκτονία Ελλήνων, των χριστιανών, Ελλήνων, Αρμενίων, Ασσυρίων, που έχουν βεβηλώσει τα πάντα που σχετίζονται με τον χριστιανισμό, πρώτα απ' όλα την Αγία Σοφιά, αυτοί που έχουν μηδενική ανοχή σε οτιδήποτε δεν είναι τουρκο-μουσουλμανικό, προσέξτε τι λέει θράσος 1.000 πυθίκων από το βήμα της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ. Στην ομιλία του λέει, ο Ερντογάν εκτίμησε ότι ο ρατσισμός, προσέξτε, ο αρχιρατσιστής, η ξενοφοβία που μας εξοντώνει κάθε μέρα και η Ισλαμοφοβία, αυτός που υπερασπίζεται τη γενοκτονία και τη συνεχίζει, είναι οι δεχθείς επιθέσεις, λέει, ναι, όλα αυτά γίνονται στις ευρωπαϊκές χώρες, τις οποίες δεν κατονόμασε, και έχουν φτάσει όλα αυτά, ρατσισμός, ξενοφοβία και ισλαμοφοβία, σε ανυπόφορα επίπεδα.
Κοίτα ποιος μιλάει, προσέξτε. Ξέρετε γιατί? Μα γιατί δεν το καταγγείλαμε εμείς τα θύματα? Όταν δεν το καταγγέλεις, σε καβαλάει. Και λέει ότι εσύ κάνεις γενοκτονία ή ξενοφοβία και ρατσισμό. Υπόψη ότι πάλι είδα τώρα, σκότωσε ένα Σύριος, πήγε να περάσει. Όποιος πάει να περάσει από τα σύνορα τώρα, από τη Συρία στην Τουρκία, τον σκοτώνουν. Εκεί δεν υπάρχει ρατσισμός ή ξενοφοβία. Όχι, όχι. Εδώ μόνο, γιατί εδώ ο Σόρος έχει ταΐσει τους πάντες εδώ. Για να πάει ο Γεραπετρίτης, να πάει το Ηλία ΜΕΠ και να κάνουν μαζί εκδήλωση, τους έχει μπουκώσει μάλλον. Αλλιώς γιατί να κάνουν. Λοιπόν, κατηγόρησε λαϊκιστές πολιτικούς σε πολλές χώρες ότι εξακολουθούν να παίζουν με τη φωτιά, ενώ εκτίμησε ότι οι δεχθείς επιθέσεις στην Ευρώπη εναντίον του Κορανίου αμαυρώνουν το μέλλον της Ευρώπης. Τι μας λες ρε? Ενώ είναι κατάλευκο το μέλλον της Τουρκίας. Οι φυλακές γεμάτες, με πολιτικούς, με δημοσιογράφους, με απλούς ανθρώπους, επειδή δεν είναι της αρεσκίας σου. Και θα μας πει σε εμάς, παίξε παραπέρα Ερντογάν, αλλά ποιος σας τα πει? Ποιος σας τα πει? Εδώ θέλει άλλα πράγματα στην Ελλάδα. Άλλα πράγματα θέλει στην Ελλάδα. Λοιπόν, τα είπε ο Ζεμενίδης. Με καυστικό τρόπο σχολίασε την εμφάνιση του Ερντογάν στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, ο Έντι Ζεμενίδης. Ο Ερντογάν προσπαθεί να προκαλέσει εντυπώσεις, είπε στην ΕΡΤ ο ισχυρός παράγοντας της ελληνικής ομογένειας, χαρακτηρίζοντας τις δηλώσεις Ερντογάν παράλογες. Τις τελευταίες μέρες μας έχει δείξει ότι μπορεί να υποφέρει από σχιζοφρένεια, ανέφερε σκοπτικά, προσθέτοντας ότι λόγω των έργων και των πράξεών του δεν μπορούμε να τον εμπιστευόμαστε ως συνομιλητή. Θέλουμε να συνεχίσει η αποκλιμάκωση. Αν θέλει ο Ερντογάν να προσφέρει μέτρα εμπιστοσύνης θα το δούμε, αλλά με την ομιλία του και με αυτά που ήδη είπε και για τον Μπομ Μπενέντες, αλλά και για την Κύπρο, μας έχει δείξει ποιος είναι στην πραγματικότητα. Είπε ότι όλα τα κάνει για τα F-16 ο Ζεμενίδης και θέλει να πάρει να εξασφαλίσει κάποια ωφέλη από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτά που τα λέμε εμείς καιρό τώρα. Λοιπόν, αυτά με τον Ερντογάν. Θράσος 1000 πυθίκων. Πάμε. Σχέδια για λύση 2 κρατών είναι εκτός συζήτησης. Η προπαρασκευαστική συνάντηση που είχε ο Υπουργός Εξωτερικών Γεραπετρίτης με το Φιντάν το πρωί της Τρίτης ανακοινώθηκε πρώτα από τους Τούρκους και μετά υπό την πίεση το είπαν και οι δικοί μας εδώ. Και λίγο αργότερα έγινε και η τριμερής Ελλάδας-Κύπρο-Ισραήλ Υπουργών Εξωτερικών. Είμαστε πλήρως ευθυγραμμισμένοι με την κυπριακή κυβέρνηση όσον αφορά την πρόθεση της ιδέας μιας ενωμένης Κύπρου στη βάση των ψηφισμάτων του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών, είπε ο κύριος Γεραπετρίτης. Θέλω να είμαι απόλυτα ειλικρινής σε σχέση με την Κύπρο, η οποία είναι κορυφαία μας προτεραιότητα σε επίπεδο εξωτερικής πολιτικής και διπλωματίας. Δεν φαίνεται αυτό ότι είναι κορυφαία. Το είπε τώρα για να μετριάσει τις εντυπώσεις από τις δηλώσεις Ερντογάν. Στηρίζομαι αναφανδόν τη λύση ενός ενιαίου κράτους που θα βασίζεται σε μια διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία. Σχέδια για λύση 2 κρατών είναι εκτός συζήτησης. Όταν ο Ερντογάν λέει ότι εγώ θέλω 2 κράτη, γιατί δεν λέει ο Έλληνας Πρωθυπουργός η Ελλάδα θα στηρίξει κάθε προσπάθεια της Κυπριακής Δημοκρατίας για την απελευθέρωση του νησιού? Τι διζωνική, τι παραμύθια είναι αυτά? Την απελευθέρωση του νησιού και την εκδίωξη των στρατευμάτων κατοχής. Γιατί δεν το λέει, άμα είναι πρώτη προτεραιότητα? Ποιος περιμένετε να το πει? Η Ουγκάντα? Ο Τατάρ είπε 2 κράτη και αυτός είναι και αυτός εκεί, τριγυρνάει σαν τον αποσυνάγωγο, και έγινε τριμερής με το Ισραήλ και είπε ότι ο Κόμπος, υπουργός εξωτερικών, μαζί με τους ομολόγους του, επιβεβαίωσαν, δηλαδή Γεραπετρίτη και Κοέν, επιβεβαίωσαν το στρατηγικό χαρακτήρα του τριμερούς μηχανισμού συνεργασίας και εξέφρασαν την από κοινού ισχυρή δέσμευσή τους για ενίσχυση της πολύπλευρης συνεργασίας με υλοποίηση συγκεκριμένων έργων και δράσεων το επόμενο διάστημα. Στη συνάντηση οι υπουργοί σημείωσαν τη γεωστρατηγική σημασία του σχήματος 3+1, δηλαδή που συμμετέχει και η ΕΠΑ. Τώρα, να πάμε πολύ γρήγορα. Έγραψε ένα καταπληκτικό άρθρο
ο Λεωνίδας Κουμάκης. Ο Ερντογάν επιχειρεί να πετύχει μία μεγάλη νίκη στα χαρτιά χωρίς να βγάλει ούτε σπαθί από τη θήκη του. Αν έχουμε χρόνο θα το πούμε αύριο, είναι τρομερό άρθρο, διαβάστε το στο Infognomos Πολιτικά. Να πάμε στο τελευταίο μας θέμα, που είναι η συνέντευξη που έδωσε ο κύριος Μητσοτάκης στο CNN, στον Ρίτσαρντ Κουέστ. Λέει, τι θα πείτε σήμερα? Λέει, καλημέρα Ρίτσαρντ, πράγματι θα συναντηθώ με τον Τούρκο πρόεδρο σε λίγες ώρες στο περιθώριο. Θα είναι η δεύτερη συνάντησή μας αφότου επανεκλεγήκαμε και οι δύο με ισχυρή εντολή αυτό το καλοκαίρι. Προσβλέπω στο να αξιοποιήσουμε τη θετική δυναμική που έχει δημιουργηθεί στη σχέση μεταξύ των δύο χωρών μας. Όπως γνωρίζετε, έχουμε μακροχρόνιες διαφορές με την Τουρκία, αλλά προσπαθούμε να επιλύσουμε αυτές τις διαφορές χρησιμοποιώντας το μόνο πλαίσιο κανόνων που έχουμε στη διάθεσή μας, το διεθνές δίκαιο και ειδικότερα το δίκαιο της θάλασσας. Έχουμε, λέει, μακροχρόνιες διαφορές με την Τουρκία και δεν αναφέρει ότι η Τουρκία κατέχει παρανόμως το 37% της Κυπριακής Δημοκρατίας. Γιατί δεν το αναφέρει? Μία λογική απάντηση. Γιατί δεν το αναφέρει? Τι περιμένει? Ποιος θα το πει, επαναλαμβάνω, η Μαγγόλα ή η Ουγκάντα? Γιατί δεν λέει? Είναι ψέμα? Θεωρείται πρόκληση να πει ότι η Τουρκία είναι δύναμη κατοχής? Να μην χαλάσουμε το κλίμα, τη σούπα, έτσι. Περιμένετε. Λέει μια άλλη ερώτηση ο Ρίτσαρντ, να μην τρώμε τον χρόνο. Λέει, πρόκειται για μακροχρόνιες δυσκολίες. Λέει, όχι. Τα δύσκολα ζητήματα με την Τουρκία, έχω πάντα την αίσθηση με την Ελλάδα και την Τουρκία ότι είστε μια χαρά μαζί, αρκεί να μην θίξετε τα δύσκολα θέματα. Μπορείτε να συνεργαστείτε σε πολλά, για τους μετανάστες, την κλιματική αλλαγή, όλα αυτά τα θέματα, αλλά αυτό που υπογραμμίζετε στις σχέσεις σας είναι οι εδαφικές δυσκολίες. Άκου, εδαφικές δυσκολίες. Και προσέξτε τι απαντάει ο άλλος. Ναι, πρόκειται για μακροχρόνιες δυσκολίες. Δεν του είπε δεν υπάρχουν εδαφικές δυσκολίες. Και αναγνωρίζουμε ότι έχουμε μία σημαντική διαφορά με την Τουρκία, και αυτή είναι η οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών μας στο Αιγαίο και στην Μεσόγειο. Δεν απορρίπτει τις εδαφικές, αλλά εδώ λέει έχουμε μόνο την οριοθέτηση. Δεν λέει για το Κυπριακό τίποτα. Δεν είναι διαφορά το Κυπριακό? Γι' αυτό άλλα λέει ο Γεραπετρίτης. Τι να σας πω, τους πολιτικούς ποιος θα τους πιστέψει μετά? Αφού λέει ο Γεραπετρίτης είναι πρώτη προτεραιότητα, γιατί δεν τη λέει εδώ? Δεν είναι ένα εύκολο ζήτημα να επιληθεί η οριοθέτηση. Διαφορετικά θα είχε επιληθεί. Αλλά αυτό δεν σημαίνει, Ρίτσαρντ, ότι δεν μπορούμε να συνεργαστούμε σε άλλα θέματα αμοιβαίου ενδιαφέροντος, ούτε σημαίνει ότι χρειάζεται να φτάσουμε σε ένα επίπεδο επιθετικής συμπεριφοράς εκ μέρους της Τουρκίας, που ουσιαστικά οθεί τις δύο χώρες στα πρόθυρα μιας ένοπλης σύγκρουσης. Επομένως, ακόμα και αν μπορούμε να συμφωνήσουμε ότι διαφωνούμε σε εδαφικά ζητήματα, τι εδαφικά ζητήματα? Πού διαφωνούμε σε εδαφικά ζητήματα? Διαφωνούμε σημαίνει ότι δέχομαι και εγώ τη διαφωνία. Το να έχει η Τουρκία εδαφικές διεκδικήσεις δεν σημαίνει ότι εγώ δέχομαι ότι έχουμε διαφωνίες. Δεν μπορώ να καταλάβω. Επομένως, ακόμα και αν μπορούμε να συμφωνήσουμε ότι διαφωνούμε σε εδαφικά ζητήματα, μπορούμε να αφήσουμε την πόρτα ανοιχτή για συνεργασία σε πολλούς άλλους τομείς. Και αυτό είναι που θα προσπαθήσω να πετύχω στη συνάντησή μου με τον Ερντογάν. Λοιπόν, βγάλτε τα συμπεράσματά σας. Τελειώσαμε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.